Σε αυτήν την εργασία θα παρουσιάσουμε παλιά επαγγέλματα που δεν υπάρχουν πια. Η δραστηριότητα των σφουγγαράδων περιλάβεται την κατάδυση και παραμονή 3 ή 4 ώρες σε βάθος ως 18 μέτρα για την συλλογή σφουγγαρά. Την αναδύση σε αργούς ρυθμούς για την επιτεύξη από συμπίωση την ταξινόμηση των σφουγγαρών. Το επάγγελμα εξαφανίστηκε γιατί η δουλειά του σφουγγαράδων δεν ήταν απλά επικίνδυνη, αλλά θανατηφόρα. Ο βαρελάς ήταν τεχνητής, ειδικός σε κατασκευές βαρελοσχήμων και σκαφοειδών σκεύων που κατασκεύαζαν από ξύλο, καστανιάς ή δρυός. Το ξύλο περνούσε από ειδική επεξεργασία και μετά το έκοβαν σε λεπτές σανίδες. Κατόπιν περνούσε τα στεφάνια, τα χτυπούσαν με το ματσακόνι για να σφίξουν καλά και μετά τοποθετούσαν τους 2 επίπεδους πινθέμενες. Σήμερα το ξύλο βαρέλι έχει μειωθεί να χρησιμοποιείται γιατί προτιμούν περισσότερο να είναι πλαστικά που όπως λένε τους εξυπηρετούν καλύτερα και το κόστος τους είναι μικρότερο. Οι άνθρωποι από τότε που ανακάλυψαν το στάρι και τα άλλα δημητριακά βρέθηκαν στην ανάγκη να το ελαφροποιήσουν για να κάνουν ψωμί και τα άλλα τους γλυκά. Ο πρώτος μήλος ήταν 2 επιφάνειες που χτυπιούνταν μεταξύ τους, π.χ. 2 πέτρες. Μετά βρέθηκε ο τρόπος της τριβής και τέλος της περιστροφής με τις γνωστές μιλόπέτρες. Η κάτω πέτρα ήταν σταθερή και η πάνω περιστροφόταν σε μικρό μήλο. Γινόταν με το χέρι και με δύναμη ζώου, αέρα ή νερού. Οι ανεμόμυλοι χτίζονταν ψηλά για να έχουν δυνατό αέρα, ενώ οι νερόμυλοι χτίζονταν χαμηλά για να έχουν νερό. Ο μειονάς για να αμοιβεί έπαιρνε ή αλεύρι ή χρήματα. Σήμερα το επάγγελμα του μειονά έχει σχεδόν εξαφανιστεί, γιατί πια έχουμε σύγχρονα μηχανήματα, όπου αλλιέσουν τα σίτηρα, είναι και πιο γρήγορα, αλλά και πιο φθηνά. Ο παγωτατζής ήταν κάποιος άνθρωπος που μοίραζε κάθε καλοκαίρι παγωτά. Όλοι οι άνθρωποι πήγαιναν για να πάρουν παγωτά. Είχε ένα μεγάλο καρότσι, όπου εκεί είχε τα παγωτά του. Πάντοτε φορούσε ένα καπέλο και μια άσπρη μπλούζα και ένα μακρύ παντελόνι. Είχε μια ομπρέλα πάνω στο καρότσι του. Το καρότσι μέσα είχε πολλές γεύσεις παγωτού. Εξαφανίστηκε γιατί πλέον υπάρχουν τα περίπτερα και τα σούπερ μάρκετ και στα ζαχαροπλαστεία με τους καταψύχτες, όπου εκεί βάζουν τα παγωτά. Ο καρεκλάς κατασκεύαζε τις καρέκλες και επισκεύαζε τις χαλασμένες. Ο καρεκλάς χρησιμοποιούσε ξύλα για να φτιάξει τον σκελετό της καρέκλας και ψάρταγε το κάθισμά της. Ο καρεκλάς εξαφανίστηκε γιατί τώρα έχουμε τα εργοστάσια τα οποία φτιάχνουν πιο εύκολα και πιο γρήγορα τις καρέκλες. Επίσης τώρα χρησιμοποιούνται και άλλα υλικά τα οποία δεν μπορεί να δουλέψει ο καρεκλάς. Ο εφημεριδοπόλης είναι ένας άνθρωπος που πουλάει εφημερίδες. Τις εφημερίδες και τα κόμικ τα έχει μέσα σε μία τσάντα που κρέμεται από τον ώμο του. Ο εφημεριδοπόλης εξαφανίστηκε γιατί πια υπάρχουν οι τηλεοράσεις, τα κινητά και τα τάμπλετ. Ο παγοπόλης είναι ένα επάγγελμα που τα παλιά χρόνια μοίραζε πάγους στους ανθρώπους. Είχε ένα μεγάλο καρότσι με ένα ψυγείο που έβαζε το πάγο. Κάθε πρωί πήγαινε και μοίραζε τον πάγο στους ανθρώπους. Οι άνθρωποι είχαν κάτι σαν ψυγείο που έβαζαν το πάγο μέσα. Το βράδυ ο πάγος λιώνει σιγά σιγά και έτσι ο παγοπόλης μοιράζει κάθε μέρα τον πάγο στους ανθρώπους. Εξαφανίστηκε γιατί οι άνθρωποι έφτιαξαν το ψυγείο.
Έτσι κανένας δεν θέλει το πάγο ενώ έχουν το ψυγείο. Ο γυρολόγος ή πραγματευτής γύρισε στα χώρια φορτωμένος ή με το ζώο του και πουλούσε ό,τι μπορούσε να φανταστεί κανείς. Υφάσματα που κάλτσες, κλώτσες, κουμπιά, κουβαρίστες. Τη σημερινή εποχή τα αυτοκίνητα επιτρέπουν στους ανθρώπους να κάνουν τις δουλειές τους οδηγώντας στην εξαφάνιση γυρολόγων. Η δουλειά του Βυρσοδέψη ήταν να βγάζει το δέρμα από τα ζώα για να τα κάνει παπούτσια και ρούχα. Μουλιάζανε το δέρμα από 6 ώρες έως 2 μέρες και καθάριζαν το δέρμα από τρίχες και ντόρστια. Το επάγγελμα εξαφανίστηκε γιατί υπάρχουν εργοστάσια και τα φτιάχνουν τα μηχανήματα πλέον. Ο νερουλάς ήταν φρενόδης πολιτής νερού, δηλαδή πουλούσε στο δρόμο νερό. Ο νερουλάς κουβαλούσε σε μεταλλικά δοχεία ή σε κάρο τη δεξαμενή νερού. Το πουλούσε σε χωριά και πόλεις που δεν είχαν ή δεν τους έφτανε το νερό. Το επάγγελμα εξαφανίστηκε γιατί πια στα σπίτια έχουμε βρύσες και το νερό τρέχει άμφωνο. Η φάντρα ήταν η μοδίστρα της εποχής και συνήθως χρησιμοποιούσε τον εργαλειό. Λούστρης ονομάζεται ο πλανόβιος που το επάγγελμά του είναι να βερνικώνει και να γυαλίζει παπούτσια περαστικών. Χρησιμοποιεί κασελάκι που μέσα έχει βούρτσες και βερνίκι για το γυάλισμα των παπουτσιών. Συνήθως οι λούστροι ήταν παιδιά ή έφηβοι. Η αμοιβή τους ήταν πολύ μικρή, καθώς ένας πελάτης τους έδινε 2 δεκάρους. Το επάγγελμα αυτό θεωρείται τέχνη παράδεια. Οι λούστροι υπήρχαν παλιά γιατί οι πόλεις ήταν γεμάτοι χωματόδρομους και βερνόντουσαν τα παπούτσια τους, οπότε ήταν απαραίτητα να τα γυαλίζουν. Ήταν άνοιξη αρχοντιάς. Τώρα που δεν έχουμε χωματόδρομους, το επάγγελμα αυτό εξαφανίστηκε. Δελάλης είναι αυτός που ανακοινώνει τα νέα. Ήταν γενικά μια κινητή εφημερίδα. Προτέρημά τους ήταν η δυνατή φωνή. Συνήθως έκαναν τη δουλειά τους με τα πόδια. Απαραίτητο ήταν το ψηλό καφάσι για να προσελκύουν την πρόσοχη των κατοίκων. Τώρα υπάρχουν τηλεοράσεις, εφημερίδες, ίντερνετ, γι' αυτό έχει εξαφανιστεί. Για να κατασκευάσεις ένα καπέλο χρειάζεται να διαθέτεις ένα βαρύ μηχανικό εξοπλισμό, ειδικά μηχανήματα ατμού, καλούπια, ειδικές ραπτομηχανές. Υπάρχουν ειδικές πρέσεις για τα καπέλα μαζικής παραγωγής. Τα καλούπια τους μπορεί να είναι από αλουμίνιο, από ξύλο ή γύψο. Το επάγγελμα εξαφανίστηκε γιατί δεν υπάρχει πλέον η ποικιλία που υπήρχε, γιατί τα εργοστάσια της Ελβετίας και της Ιταλίας έχουν σταματήσει να έχουν πολλές γραμμές παραγωγής. Παλαιότερα όλα τα πηλήματα ερχόντουσαν από την Τσεχία, τώρα όλα από την Κίνα. Οι καινούργιες μηχανές είναι κινέζικες και δεν έχουν καμία σχέση με τα παλιά εργαλεία και είναι πανάκριβες. Από τις μυρφιές και από τις λιγαριές οι καλαφοποιοί έβγαζαν τις μακρές βίτσες που αποτελούσαν ένα από τα βασικά υλικά της δουλειάς τους. Με τις βίτσες αυτές που έπλεκαν, σχίζοντας τα δύο εξασφάλιζαν και το πλέξιμο των καλοφιών και των κοφινιών. Με τις ίδιες λιγαρόνιες βίτσες περιτύλιγαν μια χοντρότερη
που τις δύο αιχμηρές άκρες τις έπιχναν στο πλεγμένο καλάθι. Το επάγγελμα εξαφανίστηκε γιατί τώρα οι άνθρωποι δεν χρησιμοποιούν καλάθια. Ο τόπος εργασίας του Καρβουνιάρη ήταν το καμίνι, όπου έκαιγε χοντρά ξύλα από τα οποία προέρχεται το κάρβουνο. Στη συνέχεια τα φόρτωνε στην άμαξα και γύριζε από τόπο σε τόπο για να το πουλήσει. Οι αγωγιάτες διέθεταν άλογα και μουλιάρια και εξυπηρετούσαν όσους ήθελαν να μεταφέρουν εμπορεύματα. Σήμερα υπάρχουν αγωγιάτες μόνο σε μερικά νησιά για να μεταφέρουν πράγματα σε στενά σοκάκια των χωριών.